Φέτος είναι η πρώτη χρονιά που στο Διεθνές Πανεπιστήμιο λειτουργεί το τμήμα στρατηγικού σχεδιασμού προϊόντων. Μετά από περίπου ένα χρόνο φοιτησης στο Πανεπιστήμιο και παρακολούθησης των μαθημάτων του προγράμματός μου, είμαι σε θέση, θεωρώ, να συμπεράνω ότι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα αυτού του Πανεπιστημίου είναι οι νέοι πνευματικοί ορίζοντες που ανοίγονται. Ένα φιλόδοξο πρόγραμμα για τα ελληνικά δεδομένα, απαιτητικό, που προβάλλει την καλλιτεχνική δημιουργία με την δημιουργικότητα σε ένα επιχειρησιακό περιβάλλον. Το design ίσως είναι ακριβώς αυτό. Να σκέφτεσαι εναλλακτικά. Να ψάχνεις την ευκαιρία στο πρόβλημα. Και να βλέπεις το πρόβλημα σαν πρόκληση. Και την πρόκληση σαν ευκαιρία για να ψάξεις παρακάτω. Θέλω να ελπίζω και πιστεύω ότι η γνώση που έχουμε αποκομίσει όλοι οι φοιτητές του Πανεπιστημίου, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα σε αυτούς, θα συντελέσει και ως μελλοντικό κίνητρο αλλά και ως βασικό εφόδιο για πιθανές μελλοντικές επαγγελματικές προοπτικές και ευκαιρίες.